Καλησπέρα, Παύλος εδώ και μετά από πολύ καιρό αποφάσισα να κάνω το πρώτο μου tutorial με το πώς χρησιμοποιώ το Sony Vegas Pro 11. Λοιπόν, αφού κατεβάσετε το Sony Vegas, είναι αυτή η αρχή του οθόνη. Και να βάλουμε ένα βίντεο, πατάμε File, Open, δείχνουμε που είναι το βίντεο, πατάμε μια φορά και Open και μας ανοίγει εδώ το βίντεο μας. Πρώτα απ' όλα, για να κόψουμε ένα βίντεο, πάμε το cursor μας όπου το θέλουμε να κόψουμε. Με παράδειγμα θα το κόψουμε εδώ. Πατάμε το S και κόβεται. Λοιπόν, για να κάνουμε τώρα, για να διαχωρίσουμε τον ήχο από την εικόνα, πατάμε το U και βλέπετε, διαχωρίζεται τώρα. Μπορώ να πάρω ξεχωριστά το βίντεο και ξεχωριστά τον ήχο. Και να διαγράψετε κάτι, δεξί κλικ, μπαίνετε. Το έτσι το διαγράφετε. Άμα δείτε το τέλος το βίντεο, το πιάσετε, μπορείτε να μικρύνετε το βίντεο. Τώρα για να κάνετε αργή κίνηση και γρήγορη κίνηση, πάτε το βελάκι σας στο τέλος του βίντεο, πατάτε Ctrl, το τραβάτε και όπως το τραβάτε γίνεται αργή κίνηση και γρήγορη κίνηση. Έτσι. Το αφήνετε πάλι, πατημένο το Ctrl στο βελάκι και κάνετε αργή κίνηση, γρήγορη κίνηση. Τώρα θα σας δείξω πως κάνουμε render ένα βίντεο. Πάμε file, render as και εδώ διαλέγουμε με ποια μορφή θέλουμε να βγει το βίντεο. Εμείς θα κάνουμε το τελευταίο που είναι για MP4, δηλαδή για βίντεο. Πατάμε δύο φορές σε αυτή τη ποιότητα που θέλουμε να βγει και πατάμε render. Και τώρα θα κάνει render το βίντεο σιγά σιγά. Αυτό ήταν το σημερινό tutorial και το πρώτο tutorial με το πώς χρησιμοποιούμε το Sony Vegas Pro 11. Γεια σας.